10 top κουρέματα για σγουρά μαλλιά. Οι τάσεις στα σγουρά μαλλιά αυτή την περίοδο πάνε πολύ προς φυσική υφή, εύκολο styling, σωστό σχήμα, layers και κουρέματα που στεγνώνουν όμορφα χωρίς υπερβολική προσπάθεια. Τα curly lob, bob, sag, pixie, bixie και face framing layers εμφανίζονται συχνά σε σύγχρονους οδηγούς για curly haircuts και 2026 hair trends. Πρώτο, το curly bob. Το curly bob είναι ένα από τα πιο δυνατά κουρέματα για σγουρά μαλλιά. Συνήθως φτάνει γύρω από το πηγούνι ή λίγο πιο κάτω. Δίνει φρεσκάδα, νεωνικότητα και κάνει τις μπούκλες να φαίνονται πιο γεμάτες. Ταιριάζει πολύ σε γυναίκες που θέλουν ένα καθαρό, κοψό, μοντέρνο αποτέλεσμα. Προσοχή! Αν τα layers δεν γίνουν σωστά, μπορεί να δημιουργηθεί το γνωστό τριγωνικό σχήμα, δηλαδή πολύ όγκος κάτω και άδεια η κορυφή. Λοιπόν, αυτό το κούρεμα είναι κοντό αλλά όχι σκληρό. Έχει χαρακτήρα, αλλά μπορεί να δείχνει και πολύ θηλυκό. Το μήκος του συνήθως σταματά γύρω από το πηγούνι ή λίγο πιο κάτω και αυτό βοηθάει την μπούκλα να φαίνεται πιο γεμάτη, πιο ζωντανή και πιο καθαρή στο σχήμα της. Το μυστικό όμως στο curly bob δεν είναι απλά να κόψεις τα μαλλιά κοντά. Το μυστικό είναι να υπολογίσεις σωστά πόσο θα ανέβει η μπούκλα όταν στεγνώσει, γιατί τα σγουρά μαλλιά έχουν shrink rates, δηλαδή μαζεύουν όταν στεγνώσει. Και αν δεν το υπολογίσεις σωστά, το αποτέλεσμα μπορεί να βγει πολύ πιο κοντό από όσο θα ήθελες. Το σωστό curly bob δίνει φρεσκάδα στο πρόσωπο, αναδεικνύει ζυγωματικά μάτια και λαιμό και μπορεί να κάνει μια γυναίκα να δείχνει πιο μοντέρνα αμέσως. Θέλει όμως σωστό σχήμα, σωστά layers και όχι βάρος στις άκρες. Γιατί στα σγουρά μαλλιά το bob μπορεί να έχει κίνηση και όχι να κάθεται σαν τρίγωνο. Δεύτερο, curly lob. Curly lob, δηλαδή long bob, είναι ιδανικό για γυναίκες που δεν θέλουν πολύ κοντά μαλλιά. Φτάνει συνήθως στον ώμο ή λίγο πιο πάνω από τον ώμο. Είναι πιο ασφαλής επιλογή από το πολύ κοντό bob γιατί κρατάει μήκος αλλά δίνει και σχήμα. Είναι τέλειο για σγουρά ή κυματιστά μαλλιά που χρειάζονται κίνηση χωρίς να χαθεί η θηλυκότητα. Για ποια γυναίκα όμως είναι ιδανικό? Είναι για εκείνη που θέλει αλλαγή αλλά φοβάται να κόψει τα μαλλιά της. Το curly lob είναι από τα πιο έξυπνα κουρέματα για σγουρά μαλλιά. Δεν είναι ούτε πολύ κοντό ούτε πολύ μακρύ. Κάθεται συνήθως γύρω από τον ώμο και δίνει στην μπούκλα χώρο να κινηθεί. Αυτό που κάνει τόσο κολακευτικό το κούρεμα είναι ότι αφαιρεί βάρος από τα μαλλιά χωρίς να χάνει τη θηλυκότητα του μήκους. Όταν γίνει σωστά το lob, δεν αφήνει τα σγουρά μαλλιά να πέφτουν βαριά προς τα κάτω, δίνει πιο ανάλαφρο σχήμα, καλύτερο όγκο γύρω από το πρόσωπο και κάνει τις μπούκλες να φαίνονται πιο ζωντανές. Είναι ιδανικό για γυναίκες που θέλουν μία αλλαγή αλλά δεν είναι έτοιμες για κοντό κούρεμα. Και κάτι σημαντικό, το curly lob μπορεί να δείξει πολύ κομψό, φυσικό, μοντέρνο, αρκεί να κοπεί με βάση τη δική σου μπούκλα και όχι απλά με μία φωτογραφία. Γιατί στα σγουρά μαλλιά το σωστό κούρεμα δεν φαίνεται μόνο όταν βγεις από το κομμωτήριο, φαίνεται και όταν λουστείς στο σπίτι μόνη σου. Τρίτο, layers, long layers για σγουρά μαλλιά. Τα long layers είναι από τις καλύτερες επιλογές για μακριά σγουρά μαλλιά. Δεν αφαιρούν απαραίτητα μήκος, αλλά αφαιρούν βάρος. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Γιατί όταν τα σγουρά μαλλιά είναι πολύ βαριά, η μπούκλα πέφτει, ανοίγει και χάνει την έντασή της. Με τα σωστά layers τα μαλλιά αποκτούν κίνηση, όγκο και πιο όμορφο σχήμα. Ταιριάζει σε μακριά σγουρά μαλλιά, πυκνά, βαριά μαλλιά και γυναίκες που θέλουν να κρατήσουν το μήκος. Τα long layers, τα σγουρά μαλλιά, είναι ιδανικά όταν μια γυναίκα θέλει να κρατήσει το μήκος της, αλλά να δει τα μαλλιά της πιο ζωντανά. Το μυστικό εδώ δεν είναι να κόψουμε πολύ, είναι να κόψουμε έξυπνα. Στα σγουρά μαλλιά, τα layers πρέπει να δουλεύονται με προσοχή, γιατί κάθε μπούκλα έχει διαφορετικό ανέβασμα, διαφορετική ένταση και διαφορετική συμπεριφορά όταν στεγνώσει. Ένα σωστό long layered κούρεμα μπορεί να δώσει πιο ωραία πτώση, να ανοίξει το πρόσωπο, να βοηθήσει την μπούκλα να μην δείχνει μαζεμένη σε ένα ενιαίο βάρος και να κάνει το styling πιο εύκολο στο σπίτι. Η συμβουλή μου εδώ είναι να μην ζητάτε απλά φιλάρισμα, ζητήστε σχήμα. Γιατί άλλο πράγμα είναι να αραιώσουμε τυχαία τα μαλλιά και άλλο πράγμα να δημιουργήσουμε layers που συνεργάζονται με τη φυσική μπούκλα. Επίσης, μετά το κούρεμα, αφήστε τα μαλλιά σας να στεγνώσουν με τη φυσική τους φορά, χωρίς πολύ τράβηγμα. Έτσι θα δείτε το πραγματικό αποτέλεσμα. Τα long layers είναι για τη γυναίκα που αγαπά τα μακριά σγουρά μαλλιά, αλλά θέλει περισσότερη κίνηση, ελαφρότητα και κομψότητα. Curly sag. Το curly sag είναι πιο μοντέρνο, πιο αέρινο και πιο fashion. Έχει πολλά layers, έχει κίνηση, έχει όγκο στην κορυφή και συχνά συνδυάζεται με curtain bangs ή σγουρή φράντσα. Είναι τέλειο για γυναίκες που θέλουν πιο νεανικό και όχι πολύ στημένο αποτέλεσμα. Το sag θεωρείται από τα πιο κολακευτικά κουρέματα
Για έντονη φυσική υφή, γιατί βοηθά τα σγουρά μαλλιά να μην δείχνουν βαριά ή επίπεδα. Προσοχή όμως, θέλει σωστή τεχνική. Αν κοπεί λάθος, μπορεί να γίνει άναρχο αντί για κομψό. Το Curly Sag είναι ένα κούρεμα για γυναίκες που θέλουν τα σγουρά μαλλιά τους να έχουν χαρακτήρα. Δεν είναι ήσυχο κούρεμα, έχει προσωπικότητα. Δίνει μια πιο ελεύθερη, πιο σύγχρονη, πιο ανεπιτίδευτη εικόνα, χωρίς όμως να σημαίνει ότι πρέπει να δείχνει ατιμέλιτο. Το σημαντικό στο Curly Sag είναι η ισορροπία. Θέλουμε όγκο στα σωστά σημεία, κίνηση γύρω από το πρόσωπο και ένα σχήμα που να δείχνει φυσικό αλλά μελετημένο. Δεν ταιριάζει σε όλες τις γυναίκες με τον ίδιο τρόπο. Σε άλλο πρόσωπο μπορεί να χρειάζεται πιο μαλακή φράτζα, σε ένα άλλο περισσότερη ένταση στην κορυφή και σε ένα άλλο πιο ήπια layers ώστε να μην χαθεί η κομψότητα. Η συμβουλή μου εδώ είναι να μην το ζητήσεις απλά επειδή το είδες σε μια φωτογραφία, αλλά πρώτα να ρωτήσεις αν ταιριάζει στον τρόπο που τα στεγνώνεις και φροντίζεις τα μαλλιά σου. Γιατί το Curly Sag δείχνει υπέροχο όταν συνεργάζεται με τη φυσική υφή. Και όχι να προσπαθούμε να επιβάλλουμε στα μαλλιά μας που δεν το υποστηρίζουν. Είναι ιδανικό που θέλουν κίνηση, στυλ και μια πιο μοντέρνα ταυτότητα στα σγουρά τους μαλλιά. Curly Wolf Cut. Πάμε λοιπόν στο Curly Wolf Cut, το οποίο είναι τολμηρό. Είναι κάτι ανάμεσα σε sag και mallet. Έχει περισσότερο όγκο επάνω, πιο κοντά layers στην κορυφή και πιο μακριά πίσω μύκη. Το Wolf Cut χαρακτηρίζεται από έντονα layers και συνδυασμό κοντών και μακριών μυκών. Σε σγουρά μαλλιά μπορεί να δείξει πολύ εντυπωσιακό, αρκεί να ταιριάζει στην προσωπικότητα και στο πρόσωπο. Ταιριάζει σε γυναίκες που θέλουν πιο statement look, πιο νεανική εικόνα και έντονο στυλ. Το Curly Wolf Cut δεν είναι απλά ένα κούρεμα με layers, είναι ένα κούρεμα που αλλάζει όλη την ενέργεια της εικόνας. Δίνει πιο δυναμικό ύφος, πιο fashion χαρακτήρα και κάνει τα σγουρά μαλλιά να δείχνουν πιο ελεύθερα, πιο ζωντανά και πιο προσωπικά. Το βασικό εδώ είναι να μην χαθεί η ισορροπία, γιατί το Wolf Cut στα σγουρά μαλλιά μπορεί εύκολα να γίνει υπερβολικό αν κοπεί χωρίς μέτρο. Θέλει σωστή ένταση στην κορυφή, μαλακό άνοιγμα γύρω από το πρόσωπο και μύκη που να έχουν ροή, όχι απότομες διαφορές. Η συμβουλή μου εδώ είναι να το επιλέξεις αν σου αρέσει ένα πιο ιδιαίτερο αποτέλεσμα και αν δεν φοβάσαι να φαίνεται το κούρεμα. Δεν είναι για γυναίκες που θέλουν κάτι απόλυτα κλασικό. Είναι για γυναίκες που θέλουν τα σγουρά τους μαλλιά να έχουν ταυτότητα. Και είναι αυτό το πιο σημαντικό? Ναι. Το Curly Wolf Cut μπορεί να προσαρμόζεται στο πρόσωπο, στην πυκνότητα και στη δύναμη της μπούκλας, όχι να αντιγράφεται απλά από μια φωτογραφία. Πάμε τώρα στο Curly Pixie. Το Curly Pixie είναι κοντό, δυναμικό και πολύ κομψό. Αναδεικνύει το πρόσωπο, τα μάτια, τα ζυγωματικά και το λαιμό. Δεν είναι για όλες, αλλά σε γυναίκες που το υποστηρίζουν μπορεί να δείξει εξαιρετικά premium. Το Curly Pixie μπορεί να προσαρμοστεί ανάλογα με το πρόσωπο, την υφή της μπούκλας, ενώ οι ειδικοί προτείνουν να χρησιμοποιούνται φωτογραφίες αναφοράς με παρόμοια υφή μαλλιών πριν το κούρεμα. Πλεονέκτημα: είναι πρακτικό, ελαφρύ και δίνει πολύ προσωπικότητα. Το Curly Pixie είναι ένα κούρεμα που δεν κρύβεται. Είναι κοντό, καθαρό και βγάζει αμέσως αυτοπεποίθηση. Στα σγουρά μαλλιά μπορεί να δείξει απίστευτα κομψό, γιατί αφήνει την μπούκλα να γίνει το βασικό στοιχείο του στυλ, χωρίς περιττό βάρος και χωρίς υπερβολικό όγκο. Το σημαντικό όμως είναι να μην αντιμετωπίζεται σαν ένα απλό κοντό κούρεμα. Το Curly Pixie μπορεί να υπολογιστεί η φόρμα της μπούκλας, η φορά της, το σχήμα, το μέτωπο, τα ζυγωματικά και ο λαιμός. Γιατί όταν τα μαλλιά είναι τόσο κοντά, όλα φαίνονται πιο καθαρά. Η συμβουλή μου είναι να το επιλέξεις μόνο αν είσαι έτοιμη να αναδείξεις το πρόσωπό σου. Δεν είναι κούρεμα που κρύβει, είναι ένα κούρεμα που φανερώνει. Μπορεί να δείξει πολύ premium, πολύ θηλυκό και πολύ σύγχρονο, αρκεί να έχει το σωστό τελείωμα και να μην κοπεί άτσαλα. Το Curly Pixie είναι ιδανικό για γυναίκες που θέλουν πρακτικότητα, χαρακτήρα και μια εικόνα που να λέει «ξέρω ποια είμαι». Το Curly Pixie είναι το επόμενο. Το Pixie λοιπόν είναι ο συνδυασμός Bob και Pixie. Δεν είναι τόσο κοντό όσο το Pixie, δεν είναι τόσο κλασικό όσο το Bob. Είναι ενδιάμεσο, μοντέρνο και πολύ ενδιαφέρον. Στα σγουρά μαλλιά δίνει όγκο στην κορυφή και εύκολο styling. Το Pixie είναι συχνά ως οδηγός τάσης για το 2026 Hair Trends και θεωρείται επιλογή που συνδυάζει ευκολία και χαρακτήρα. Ταιριάζει σε γυναίκες που θέλουν κοντό κούρεμα, αλλά όχι υπερβολικά κοντό. Το Curly Pixie είναι ένα κούρεμα που δίνει στα σγουρά μαλλιά μια πιο καλλιτεχνική και πιο φρέσκια εικόνα. Δεν βασίζεται στο μήκος, βασίζεται στη στάση. Είναι από αυτά τα κουρέματα που κάνουν μια γυναίκα να φαίνεται ενημερωμένη, σύγχρονη
και λίγο πιο τολμηρή χωρίς να χρειάζεται υπερβολικό styling. Το ωραίο με το Curly Bixie είναι ότι μπορεί να αναδείξει πολύ όμορφα τα μάτια, τα ζυγωματικά και την έκφραση του προσώπου. Δεν αφήνει τα μαλλιά να σκεπάζουν την εικόνα, τα χρησιμοποιεί σαν στοιχείο χαρακτήρα. Στην καθημερινότητα θέλει απλά σωστή φροντίδα. Λίγη ενυδατική κρέμα για μπούκλες, λίγο προϊόν για κράτημα και στέγνομα χωρίς πολύ πείραγμα. Η συμβουλή μου εδώ είναι να το επιλέξεις αν θέλεις ένα κούρεμα που να φαίνεται ιδιαίτερα ακόμα και χωρίς χτένισμα. Γιατί το Curly Bixie δεν πρέπει να δείχνει στημένο. Πρέπει να δείχνει φυσικό, έξυπνο και προσωπικό. Είναι ιδανικό για γυναίκες που θέλουν να φύγουν από τα συνηθισμένα και να δώσουν στα σγουρά τους μαλλιά μια πιο μοντέρνα υπογραφή. 8. Σγουρά μαλλιά με curtain bangs. Τα curtain bangs σε σγουρά μαλλιά μπορούν να αλλάξουν όλο το πρόσωπο. Μαλακώνουν τα χαρακτηριστικά, κρύβουν λίγο το μέτωπο, δίνουν στυλ και κάνουν το κούρεμα να φαίνεται ολοκληρωμένο. Ειδικά σε long layers, sag ή lob, οι σγουρές curtain bangs μπορούν να δώσουν πολύ ωραίο αποτέλεσμα. Προσοχή όμως, δεν πρέπει να κοπούν πολύ κοντά χωρίς να υπολογιστεί το shrink range, δηλαδή το πόσο ανεβαίνει η μπούκλα όταν στεγνώσει. Τα σγουρά μαλλιά με curtain bangs δεν αλλάζει απαραίτητα όλο το μήκος, αλλά αλλάζει το πώς διαβάζετε το πρόσωπο. Οι curtain bangs στα σγουρά μαλλιά δουλεύουν σαν ένα μαλακό πλαίσιο. Ανοίγουν το βλέμμα, δίνουν κίνηση στο μπροστινό μέρος και κάνουν τα μαλλιά να φαίνονται πιο στιλιζαρισμένα, ακόμα και όταν είναι φυσικά στεγνωμένα. Το σημαντικό είναι να μην γίνουν πολύ κοντές, γιατί αν η μπούκλα ανέβει όταν στεγνώσει και μία λάθος φράτζα μπορεί να βγει πολύ πιο κοντή από ό,τι φανταζόσουν. Η συμβουλή μου είναι να ζητήσεις curtain bangs που να πέφτουν φυσικά δεξιά και αριστερά, χωρίς να χρειάζονται καθημερινό ίσιωμα. Αν πρέπει κάθε μέρα να τις παλεύεις με βούρτσα και μπιστολάκι, τότε δεν έχουν κοπεί για τη δική σου υφή. Το σωστό αποτέλεσμα πρέπει να μαλακώνει το μέτωπο, να αγκαλιάζει τα ζυγωματικά και να δίνει στα σγουρά μαλλιά μια πιο ρομαντική, μοντέρνα και φρέσκια εικόνα. Rounded curly cut. The rounded curly cut είναι κούρεμα πιο στρογγυλό σχήμα. Δείχνει ισορροπημένο όγκο γύρω από το κεφάλι. Είναι υπέροχο όταν τα σγουρά μαλλιά έχουν φυσικό όγκο και θέλουμε να τον οργανώσουμε. Αν γίνει σωστά, δείχνει πολύ φυσικό και πολύ εντυπωσιακό. Ταιριάζει σε πυκνά σγουρά μαλλιά, με έντονη μπούκλα και γυναίκες που αγαπούν τον όγκο. Το rounded curly cut είναι για γυναίκες που αγαπούν τον όγκο, αλλά θέλουν ο όγκος αυτός να έχει σχήμα. Δεν μιλάμε για μαλλιά που απλά φουσκώνουν, μιλάμε για ένα στρογγυλευμένο αποτέλεσμα όπου η μπούκλα μοιράζεται αρμονικά γύρω από το πρόσωπο και δεν τραβάει την εικόνα προς τα κάτω. Αυτό το κόρεμα μπορεί να δείξει πολύ εντυπωσιακό, ειδικά όταν τα σγουρά μαλλιά έχουν πυκνότητα και φυσική δύναμη. Το μυστικό είναι να δημιουργηθεί μια όμορφη σιλουέτα. Να υπάρχει όγκος στα σωστά σημεία, αλλά χωρίς να πλαταίνει υπερβολικά το πρόσωπο. Η συμβουλή μου είναι να προσέξεις πολύ το μήκος γύρω από τα μάκουλα και το πηγούνι. Εκεί κρίνεται αν το αποτέλεσμα θα δείξει γλυκό και μοντέρνο ή βαρύ. Το rounded curly cut δεν χρειάζεται να είναι τέλειος ακράνος. Χρειάζεται να έχει αέρα, φυσικότητα και σωστή ισορροπία. Όταν γίνει σωστά, κάνει τα σγουρά μαλλιά να φαίνονται πλούσια, περιποιημένα και γεμάτα ζωή. Face framing layers για σγουρά μαλλιά. Το face framing layers είναι layers γύρω από το πρόσωπο. Είναι ιδανικά όταν μία γυναίκα δεν θέλει μεγάλη αλλαγή, αλλά θέλει τα μαλλιά της να δείχνουν πιο ανάλαφρα και πιο κολακευτικά. Μπορούν να συνδυαστούν με μακριά μαλλιά, lob, sag ή ακόμα και curly bob. Το face framing στοιχεία και τα layers αναφέρονται συχνά ως τρόπος να δοθεί κίνηση, όγκος και πιο καλοκευτικό σχήμα στο πρόσωπο. Ταιριάζει σχεδόν σε όλες τις γυναίκες, ειδικά αν θέλουν αλλαγή χωρίς να χάσουν μήκος. Τα face framing layers στα σγουρά μαλλιά είναι από τις πιο έξυπνες λύσεις όταν θέλεις αλλαγή, αλλά δεν θέλεις να πειράξεις πολύ το συνολικό μήκος. Η δύναμη τους βρίσκεται μπροστά, στα σημεία γύρω από το πρόσωπο, εκεί που λίγες σωστά κομμένες τούφες μπορούν να κάνουν τα ζυγωματικά να φαίνονται πιο καθαρά, το βλέμμα πιο ανοιχτό και το πρόσωπο πιο φωτεινό. Στα σγουρά μαλλιά όμως, αυτά τα layers δεν πρέπει να κόβονται τυχαία. Πρέπει να υπολογίζετε πώς γυρίζει κάθε μπούκλα, που ανεβαίνει όταν στεγνώσει και ποιο σημείο του προσώπου θέλουμε να τονίσουμε. Η συμβουλή μου εδώ είναι να μην ζητάς απλά λίγα μπροστινά. Ζήτησε ένα πλαίσιο που να δουλεύει με το πρόσωπό σου. Γιατί άλλη γυναίκα χρειάζεται κίνηση κοντά στα ζυγωματικά, άλλη πιο χαμηλά στο πηγούνι και άλλη γύρω από το λαιμό.
Όταν γίνουν σωστά, τα face framing layers δίνουν στα σγουρά μαλλιά πιο ακριβή εικόνα, πιο μαλακή κίνηση και την αίσθηση ότι το κούρεμα σχεδιάστηκε πραγματικά πάνω σου. Τα τρία πιο εντυπωσιακά κουρέματα από όλα αυτά που είπαμε είναι το Curly Sag, μοντέρνο και νεανικό, το Curly Pixie, premium ιδιαίτερο και πρακτικό, και το Curly Pixie, δυναμικό, κομψό, με γυναίκες με αυτοπεποίθηση. Τα σγουρά μαλλιά δεν χρειάζονται απλά κούρεμα, χρειάζονται σωστό σχήμα. Γιατί ένα λάθος κούρεμα μπορεί να κάνει την μπούκλα να φαίνεται πιο βαριά, άτονη ή τριγωνική. Ενώ το σωστό κούρεμα μπορεί να δώσει όγκο, κίνηση, νεανικότητα και φυσική πολυτέλεια. Τώρα ξέρεις.